σας, καλώς ήρθατε και σήμερα στον Sky. Πάμε να ξεκινήσουμε έτσι με καλή διάθεση, γιατί έχουμε ετοιμάσει πολύ ωραία και πολύ ενδιαφέροντα θέματα για σας σήμερα. Πριν ξεκινήσουμε την σημερινή θεματολογία, θέλω να πω ότι σε 5 τυχερές τηλεθεάτρες που θα στείλουν πρώτες το email τους στη διεύθυνση που βλέπετε, καλύτερηζωή@sky.gr, θα κερδίσουν αυτά τα πολύ όμορφα βραχιολάκια. Είναι ένα, αλλά φαίνεται σαν να είναι πολλά. Σαν αυτό το μαύρο που φοράω εδώ, το βλέπετε. Τυλίγει, το δένεις όπου θέλεις και υπάρχει και σε, μισό λεπτό να σας το δείξω και αυτό, και σε φούξια. Και θέλω να ευχαριστήσω την εταιρεία MWM Group, του φίλου του Γιώργου του Προκοπίδη, για την προσφορά αυτή στις 5 πρώτες λοιπόν τηλεθεάτρες βραχιολάκια σαν αυτά που φοράω. Δεν θα σας πω πολλά για τη σημερινή εκπομπή, γιατί θέλω να ξεκινήσω κατευθείαν. Βλέπω ήδη τις πρώτες μου καλεσμένες να κάθονται στο